Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα παρακαλούσα οι κάμερες και τα μικρόφωνα να είναι συνεχώς ανοιχτά για να ακουγόμαστε καλύτερα. Ο λόγος που σας έχω βάλει όλοι σε group therapy είναι γιατί μαζεύετε πάρα πολύ και δεν σας προλαβαίνω. Γιατί αυτό σας βάνω δυο-δυο. Κορμός γιατρέ. Έτσι καλλιώς ο καημός ίδιος είναι, δεν αλλάζει. Ακούσκα. Άιντε, αυτό ούτε τα χαλάσουμε τώρα. Καλύτερα δυο αντάμα. Καλύτερα δεν είμαστε για μάνα, όχι. Ναι, εγώ ακούσκα. Εγώ μια φορά σας άκουσα καθαρότατα. Ωραία, ωραία. Σε εσάς γιατρέ ακούσκα. Ακούσκατε κύριε, ακούσκατε. Α, Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με εσάς κύριε... Μίκας Τρανταφλιάης. Τριανταφλιάης. Μάλιστα. Μουσκουμυριστός σαν τα τραντάφλα γιατρέ. Μάλιστα. So, τι σας οδήγησε εδώ εσάς κύριε Τριανταφλιάη? Ημένα, εδώ. Ναι, μάλιστα. Ημένα εδώ με οδήγησε η Αγγέλα γιατρέ. Αχ. Η σύζυγός σας να υποθέσω λόγω εγκλωβισμού. Κλουνισμού, όχι. Δεν ξέρουν κυρία μήπως. Αλλά εμένα η Αγγέλα είναι η γυναίκα μου. Αυτή είναι με οδήγησε εδώ. Αχα. Εγώ τι, όχι, εμένα γυναίκα μου δεν είναι η Αγγέλα. Το ξέρω μαντάμ, φτιά μου είναι. Α, μπράβο, γιατί άμα ήταν φτιά μου θα την ήξερα, όχι τίποτα άλλο. Γιατί εγώ έχω σύζυγο, τον Παντελή. Ακούς Αγγέλα, έχει σύζυγο. Μου και εσύ δεν έχει σύζυγο. Άξιν. Δεν θέλω. Δεν είστε deep καλά, Sorry, madame, θα έρθει και η δική σας η σειρά. Μισό λεπτό. Καρτεράτε λίγο, γιατί εδώ λουζιάσκαμε. Εσείς δεν είστε η κυρία με τις φοβίες? Εγώ δεν ξέρω, εγώ φοβίες δεν έχω. Εγώ έχω. Αλλά όχι που λες γιατρέ, μου και μια. Συγγνώμη, εσείς κυρία μου τι φοβία έχετε? Εγώ, Αγγέλα. Α, είχα έναν αξάδερφο που είχε φοβίες. Σοβαρά. Και τι γίνει. Σκαμάρωσιν. Απ' τους φοβίες. Από καρδιά. Μισό λεπτό. Λόγιος γίνκαμε εδώ πέρα. Μισό λεπτό. Εσείς κυρία μου, πώς λέγεστε? Εγώ, Αφρατή, σύζυγος Παντελή Κακαμάντζα. Ντζα. Τζα. Of course. Κακαμάντζα. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ. Α, μάλιστα. Εσείς είστε με το άγχος. Anxiety. Ναι, εγώ. Άγχος. Αποχωρισμού. Αποχωρισμού, Και τι δεν μπορείτε να αποχωριστείτε. Τον άντρα μου. Αχ, πολύ ρομαντικό. Αχ, άτιμη Αγγέλα, ακούς. Αχ. Και πού θα πάει ο άνδρας σας και δεν μπορείτε να τον αποχωριστείτε. Αν δεν τα πάει, πήγαινε. Πού πήγε. Μιτσάλ. Μη πιείτε. Που περνούν απέναντι. Και πού πάει. Στην άλλη τη μοίρα. Το γύρσιν. Από πού να γυρίσει, μπρε. Θέλω να πω το κρούι του Μπακράτσι. Τι είναι αυτά που λες, μπρε. Ποιος να κρούει τον Μπακράτσι, ο Παντελής, μη χειρότερα. Ξέρεις, μπρε, τη ρίξαβος ήταν μια ζωή Παντελής. Πού να ξέρω, μαντάν, μα με ρίφκιν. Εσείς δεν είπατε πρωτήτερα ότι πέρασε την άλλη τερά. Απέναντι, μπρε, στον άλλο τον κόσμο. Σκαμάρωσιν. Πέθανιν. Ναι, πέθανιν. Άιντε. Καλή κανέστο, τι να πω. Ευχαριστούμε και στα αυκά σας. Αυτό εννοείται ότι δεν μπορείτε να τον αποχωριστείτε. Δεν μπορείτε να συνηθίσετε την απώλεια. Δεν έχω απώλεια. Τι εννοείτε? Εννοάω ότι ο Παντελής δεν έφυγε. Εδώ είναι τους. Το πνεύμα του. Όχι. Του πνεύμα τι έχει φύγει και από πρωτήτερα. Του σώμα. Θα γυρίσει με τσακώνει τα αλήθεια, εμένα φοβείς τώρα, κύριε Φρατή μου. Δηλαδή, για στάση λίγο, κύριε Φρατήμ. Πώς δεν έχει φύγει το σώμα του? Πώς να σας το πω. Εδώ είναι τους. Τον έχω σπίτι. Το σώμα του. Ναι, στο σαλόνι. Τώρα πέθανε. Έτσι. Όχι, δεν καταλαβαίνετε. Έχει 2 χρόνια πέθανε. Oh my god. Και πώς τον έχετε στο σαλόνι? Κανονικά. Πώς κανονικά. Κανονικά σας λέω. Για τους. Τον βαλσάμουσα. Εδώ στον καναπέ τον έχω. Κάτσε να σας τον δείξω. Άφησε το για αργότερα. Never mind. Τα ακούς Αγγέλα. Οι άλλοι κρατούν ακόμα και πιθανόν και εσύ ούτε σου τον άδαμε. Εσάς γιατί δεν σας θέλει. Τι να σου λέω, κύριε Φρατή, τώρα, τι να σου λέω. Για του κάνει τίποτα. Για ταύτο. Για πες. Εμείς που λες με την Αγγέλα ήμασταν παντρεμένοι 7 χρόνια. Από έρωτα. Απ' τούν έρωτα. Εμείς ήμασταν ο ίδιος ο έρωτας. Και δεν μιλές. Πώς το γνώρισες? Δεν ήξερα από μικρή. Εγώ έμεινε σκύρκα και αυτή στα πουτανάφκα. Αλλά την είχα χάσει. Μια μέρα πλέση εκεί που περπατούσε τζαμάρα, βλέπω μια πουλή κυρία, έτσι κουντούλα, ένα 49 του πουλί, στρουμπούλου σαν μπουμπότα, τουλάχιστον 80 κιλά. Με κάτι γάμπης έτσι, σαν αχλάδια. Κορίτσαρος ένα πειρασμός.
Πυρδίκα τζαντέθηκε. Μη βάζει τώρα τζάς. Όπα λέω, ποια είναι αυτή? Έρχεται η κουντήτηρα και ήταν αυτή, η Αγγέλα Τχαρσούλη. Έλειπε και σπουδές και άλλαξε. Ανατρώμαξε να καταλάβω. Σπούδαζε. Κουμότρια, 3 χρόνια στα ΣΒΗ. Αλλά μόλις κατάλαβα, ένα και ένα τσιτσούριασα. Αυτή είναι, λέω, η γυναίκα. Και εκεί ξεκίνησαν όλα. Και έτσι που σας βλέπω ήταν αμοιβαίος ο έρωτας, Δεν ξέρω. Εγώ μια φορά μυρουτεύκα. Και φυσικά μυρουτεύχει και αυτήν, Εντάξει. Ένας είναι ο Μίκας, εγώ, ο άντρας πόδους. Με στο μαχάρα, με τη χοντρή την αλτσίδα, άντρας με τα ούλα του. Ποιος γκουτζίλας και χαμπάρια. Εγώ ήμουν ο γκουρκίλας. Έτσι ήταν και ο Παντελής όταν παντρεύκαμε. Μπα. Κρέχτος και λιβέντς. Ύστηρας γίνηκε για τα σύξυλα. Γι' αυτό τον βαλσαμώσατε. Για να θυμάστε ότι ήταν Λεβέντης. Όχι, γιατρέ μου, για να έχω παρέα. Ξέρεις τι καλά πέρασε η καραντίνα με τον Παντελή όλη μέρα μέσα στο σπίτι. Άσοι που είχε εκεί πέρας. Ξέρεις πόσες γειτόντσες χείρες με τον χάλιβαν να τον πάρουν για καμιά βδομάδα να έχουν έναν άνθρωπο να ομιλούν. Άσου της. Να ομιλούν. Βέβαια. Τι θα ρεις, ότι όταν ζούσε ο Παντελής ήλεγε καντίποτας αυτός. Εγώ μιλούσα, μάναχη μες στο σπίτι, για τον Παντελή. Δεν άλλαξε καντίποτας, εγώ ξεκουράσκα. Δεν τον μαϊρεύω και να τον γλέπω και εκείνη το άντελη μέρα στον καναπέ να κοιτάει την μπάλα και να σύζουμε. Σας πληροφοράω ότι τώρα στην καραντίνα όλοι σμιτάνουσαν που δεν σκέφτηκαν νωρίτερα να βαλσαμώσουν και αυτές τις άντρες και να έχουν παρέα αυτόν για τον καιρό. Καλά και να φέρετε κι εσύ. Πού να ξέρουν θα τις χρειαστούν. Αχ, μου και η μέρα δεν με χρειάστηκες, Αγγέλα, μου και η μέρα. Καλά. Πέθανε κι εσύ και τα συγχρηστεί και αυτήν, μη θα ρεις. Αμάν, κύριε Φρατήμ, αμάν. Το νόημα είναι να μην χαλεύεις ζωντανόν, όχι πιθαμένον. Εσύ ορίστη. Τόσο τον αγαπούς τον Παντελή ζωντανόν, τον κράτης και πιθαμένον. Ναι, όσο γι' αυτό μην το συζητάς. Εσάς, κύριε Μίκα, δεν μας είπατε γιατί δεν σας θέλει η Αγγέλα. Εμάς, τι να σας πω, γιατρέ. Για τον καντίποτας. Γιατί μια μέρα, τώρα στην καραντίνα που ήμασταν έτσι όλη μέρα στο σπίτι, κατάλαβε ότι είχα παραλλήλους και άλλες 3 φιλνάδες. Σιγά δηλαδή. Αφού αυτή ήταν η κορώνα. Εσύ ήσαν η κορώνα, Αγγέλα. Εσύ. Η μία και η μοναδική. Η εκλεκτή. Η άλλη τι ήταν. Σκέτα ρεκτικά. Εσύ ήσαν το κυρίω πιάτο, Αγγέλα. Δηλαδή, πώς το κατάλαβε? Μια μέρα πλες, χπάει το τηλέφωνο και με ζητάει μια. Πού είναι, λέει, ο Μίκας? Δεν είναι του το λέει, Αγγέλα. Και πότε αν άρθει, λέει η άλλη. Όντας όσο από το χαλέ. Εσύ ποια είσαι, ρωτάει η Αγγέλα. Εγώ να του πείτε ότι τον τηλεφώνησε του Ζουζούνι. Μύθια. Μην διακόφτετε, κύριε Αρφρατήμ. Please, μην διακόφτετε. Εγώ δεν διακόφτω. Εγώ απλώς σχολιάζω. Εσύ διακόφτεις. Αφιά τον τώρα να πει παρακάτω. Είναι κρίσιμο το σημείο. Για πείτε μας, κύριε Μίκα, και η Αγγέλα κατάλαβε? Ναι, κατάλαβε. Είναι και η Σαΐν. Καλά, δεν χρειάζονταν και τα γράμματα. Σαΐν. Εντάξει, αλλά είναι και η Κατίνα. Γιατί ξεκίνησε να ψάχνει το κινητό μου και αυτό δεν είναι σωστό. Εδώ μιλούμε για προσωπικά δεδομένα. Και τα ψάξαν και τα βρήκαν όλα. Και το Ζουζούν και το Μπουμπούκι και το Μπιμπιλό, όλα τα βρήκαν. Και εμένα να μην βρήκαν ένα βάζο στον Κούτκα μόλις βγήκα από το χαλέ. Και ένα πανάκριβο κρυστάλλινο, στο είχα πάρει εγώ από την ίδια τη Βοημία. Είχα πάει δρομολόγιο με το φορτηγό και με το Ζουζούν. Οι 7 ράματα με έφυγε μια χάριστη. Οι 7 χρόνια παντρεμένη, τέτοιο ξύλο δεν με ξανάριξε. Γιατί εκεί λίγο βαρύ χειράκι η Αγγέλα. Μπράβο. Όχι, μπράβο. Να γεια στο χειράκι της. I can't believe it. Μη διακόφτετε, κύριε Αφρατήμ. Μη διακόφτετε. Την πρακισή, όλη την ώρα. Και δεν φτάνει, λες, γιατρέ, μη χείρισε τη ανακατωμένη. Ήθελε και να με χωρίσει κιόλα. Γιατί λέει, δεν φτάνει μπρε αγκιό αγάνατο που με έφυγε στάραντον, ήθελε και 3. Δεν σε έφτανε την ημιάνα όπως όλος ο κόσμος. Και τη λε και η Ζουζούνια και η Μπουμπούκια. Η μένα λέει δεν μη είπε έτσι, έκανε καμιά φράση. Άμα Αγγέλα μου τη λέω. Είσαι ένα σου λέω μπούμπανέ μου. Είσαι είναι κουτζά μπούμπανους τώρα. Είσαι ένα μικρό Ζουζούνι. Τι ήθελα και του είπα αυτό, γιατρέ. Μη σύναξε στο κεφάλι και του μπακράτσι μου του φαΐ και έφυγε. Ακούς, έφυγε. Και με παράτησε η μάνα του. Αχ, Αγγέλα, αχ. Και τι ήθελες μπρε να σε φτιάσει, να σου δώσει έπινον. Ολόκα χτίστη. Τα ίδια με έφτιανε και ο Παντελής. Και τον είδες που κατέληξε. Στον καναπέ με τις μπιτζαμούλης. Μπιτζαμούλης τον βάνετε? Εγώ, μάναχος τσέβανεν. Όσο ζούσιν, όντι μέρα μέσα στο σπίτι ήταν με τις μπιτζάμες. Βγάλ' τις Χριστιανέ μου τον έλεγα τις μπιτζάμες. Δεν τις μπιζέρσεις. Εσύ και όντας τα πιθάντς, αυτές θα μας χαλέψεις οι βάλουμοι. Και τελικά αυτές βάνε και τώρα. Αφάνατες οι μπιτζάμες, Δεν μιλάτε και να φερτεί Ναι. από το νιάνι μου της έχει πάρει. Ναι.
Και εμένα η Αγγέλα του Νιάμιρου μια περιπιτζάμις. Αλλά τώρα... Τι τώρα, μπρε, τι τώρα. Τι ήθελες να σε φτιάσει, να σου υπάρχει κάλτσις? Ναι, αλήθεια κύριε Μίκα. Τι περιμένατε να σας πει η Αγγέλα μετά από αυτή τη διαπίστευση? Τι να περιμένω, γιατρέ. Άντρας είμαι εγώ. Και ο σωστός ο άντρας έτσι είναι. Μοιράζει παντού την γοητεία του. Εδώ τη μοιράζουν άλλοι κι άλλοι, όχι οι εγωίστρες. Ο κουρκίλας με το όνομα. Έτσι είναι σωστός ο άντρας. Ο εραστής. Και εσύ τι κάνεις, Αγγέλα? Τι κάνεις? Με ευνοχείς. Αυτό κάνεις, Αγγέλα. Με πουλέμψε και του στιέρα γιατρέ και πίτσινε ο πάτσος. Έσουν η συζήτηση. Και τώρα με έστειλε χαρτί διαζυγίου. Και πώς θα κάνω εγώ τώρα χωρίς την Αγγέλα? Αχ, Αγγέλα, αχ. Κλεσάδαρ του σκορμένη και λίγα σεύκιασιν. Ξέρεις τι τον έφτιασα εγώ μια φορά στον Παντελή που τους έφτιουν ο διάλος στο βρακί? Κάτσε να σου δείξω να στα πει. Τι? Όχι, κλείσε. Τι μπρε, τι έπαθαν? Σούρτσαν.